Εντάξει, σταμάτα να κλαις. Θα σου δώσω άλλη μια ευκαιρία. Αλλά πρέπει να είσαι γενναιόδωρος. Τι να κάνεις παπαριές και σεξ που θα τα μετανιώσεις, μαλάκα. Το λόγο μου ως ναυτικός. Το ψαλιδάκι του κυρίου Καβούρη νομίζω πως... Θα το γαμίσω. Καλαμάρι, δεν πρέπει Να γαμάς. του κύριου Καβούρη. Δεν θα του άρεσε. Μπαπ, σου είπε τι είπε ο γιατρός. Αυτό το πουστόλια δεν θα επιστέψει. Έχει γαμηθεί και έχει πεθάνει. Κάτσε να του αρπάξω τα λεφτά. Γεια σας. Α, κύριε Καβούρη, το ξέρα. Είστε ζωντανός. Καλαμάρι, κοίτα, είναι ο κύριος Καβούρης. Δεν είναι πολύ καλό για έναν αληθινό. Λοιπόν, ήταν... Λοιπόν, παιδιά, η αρρώστια με έκανε να σκεφτώ πολλά πράγματα. Όλο αυτό τον καιρό τραβούσα μαλακία, έβλεπα τσόδες, έπαιζα Roblox, έμεινα μπαφ, πετούσα με τα λεφτά σκύματα. Ήμουν επίσης και τσιγκούλης. Τελείωσαν αυτά για μένα. Καλώς ορίσατε όλοι. Καλώς ορίσατε. Γεια σου, μικρό μου. Τι έχεις εκεί? Ένα σιγότη. Και βέβαια. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό σωστά? Ότι... Θα πεθάνω! Όχι, βρε ανόητο. Σημαίνει ότι κέρδισες ένα παιχνίδι. Ευχαριστώ, κύριε Καβούρη, και εγώ νόμιζα ότι ήσασταν παλιοφυλάκες μάθητες. Ήμουν μικρέ, ήμουν. Καλαμάρι, ξεκούραστος. Ναι, αυτά τα υπνάκια στη δουλειά κάνουν θαύματα.